κυρία Ανπάν και το εξαιρετικό πόνημα που μόλις μας παρουσίασε. Θα σας μιλήσω πολύ σύντομα, γιατί και η ώρα είναι περασμένη, για τον πολιτιστικό τουρισμό στη χώρα μας και τη δυναμική της δικτύωσης. Ο τουρισμός και ο πολιτιστικός τουρισμός στην Ελλάδα είναι ένα ευμετάβλητο και πολύ ευπαθές προϊόν, το οποίο επηρεάζεται από πολλές συνθήκες, όχι μόνο γεωπολιτικές, αλλά και φυσικά φαινόμενα, φυσικές καταστροφές, καιρικές συνθήκες. Πρόσφατα είδαμε τη δυναμική που προκάλεσαν οι σεισμοί στη Σαντορίνη και περιμένουμε να δούμε τον αντίκτυπο και το αποτύπωμα που θα αποφέρει στο τέλος της σεζόν ο τουρισμός στο νησί της Σαντορίνης. Ο πολιτισμικός τουρισμός, που στο επίκεντρο έχει την πολιτιστική κληρονομιά, είναι ένα πολυπαραγωγικό φαινόμενο στο οποίο εμπλέκονται διάφοροι φορείς, άνθρωποι, μελέτες, έρευνες, πολιτικές αποφάσεις, νομοθεσία, και στο οποίο όλοι επικεντρωνόμαστε για να το προφυλάξουμε και να το διατηρήσουμε όσο γίνεται πιο βιώσιμο και στο μέλλον. Ο πολιτιστικός τουρισμός μέσα από μια παιχνιδιοποίηση, μέσα από ένα παιχνίδι και από ένα αρτικόλεξο, θα λέγαμε, για να μπορέσουμε να το διατηρήσουμε στο μέλλον, πρέπει να ακολουθεί τους νόμους της Κέρκυρας. Κέρκυρα με τα αρχικά της, εννοώ το K της καινοτομίας, το Ε της ευελιξίας και των επενδύσεων, το Ρ του ρεαλισμού, της κουλτούρας, τις υποδομές, τις ρίζες και τις αξίες. Τα πρώτα 5 δεν θα αναφερθώ, λίγο πολύ σε όλες τις εκθέσεις τουρισμού αναλύονται, γιατί όλες οι περιφέρειες λίγο πολύ τα ίδια προβλήματα αντιμετωπίζουμε στον τουρισμό. Θα σταθώ μόνο στις ρίζες και στις αξίες. 这位先生他是一个博士，他是经济学家，也是研究人员，所以呢，他今天想过来跟我们说，文化旅游成为就是组织网络的一个中心。刚才呢，他就说简单的介绍了一下这个产品呢，大家都了解，大家都知道，不过呢。它这个产品呢，就是比较敏感，敏感的原因呢是为什么？敏感的原因呢是有这么多样化的，主要的呢就是一个呢是游客。很多东西呢要通过政府，有很多东西要通过法律，而且经济也有关。比如说他刚才呢说了一个案子，最近在三头岭尼嘛，不是有地震，然后呢很多人选择不选三头岭尼做一个旅游目的地，所以呢现在为止还不知道到底影响有多大，到底呢是有多少损害或者损失。他意思呢就是说，这个产品呢特别的敏感，对吧？所以呢我们要大家一起共同的来护着它。Οι ρίζες και οι αξίες στην ουσία είναι οι ιστορίες που κρύβονται πίσω από κάθε καντούνι, από κάθε πέτρα, πίσω από κάθε αντικείμενο, τις οποίες πρέπει να αναδείξουμε. Είναι ένα νέο συμβόλαιο που πρέπει να δημιουργηθεί μεταξύ του τουρίστα και της τοπικής κοινωνίας, αλλά χρειάζονται υπεύθυνες πρακτικές, όπως η υποστήριξη αυτών των τοπικών κοινοτήτων, η διατήρηση της πολιτικής κοινωνίας και η προώθηση της τοπικής μας οικονομίας. 刚才呢，就是Panagiotis 博士，他说他呢用了一个很简单的、以聪明的方式，我们επιτρέπετε να σηκωθώ. Ευχαριστώ. Για να το καταλάβουν. 简单的、以聪明的方式，他是用这个科普希腊语的这个几个字母呢列下来，然后呢就作为一个好记的方式。第一个呢就是一个是 K 等于是创造，第二个呢是灵活度，第三个呢就是事实，第四个呢就是文化，第五个呢就是它的怎么说够了晓得了。υποδομές 是它的比如说酒店啊、路啊、机场啊，对。然后呢，旅游元素对。然后到这些呢，大家都很熟悉，都理解。就是它重点呢，就放在后面两个，第一个就是倒数的第一个 R 开头的呢，就是 rhizomes 呢就是根源，就是它的
根本那个中心。最后一个呢，就是它的价值。Και οι αξίες οι οποίες η σχέση τιμής ποιότητας που προσφέρει ο επισκέπτης, πρέπει να καταλάβουμε αυτές τις τάσεις που διαμορφώνονται έτσι ώστε να οδηγηθούμε και εμείς σε πιο εξατομικευμένες εμπειρίες προς τον επισκέπτη. 当然，如果是想一个价值高呢，肯定是要性价比有关，就是脑海里面的这个产品到底是值得的吗？这个服务是值得的吗？是到底我们是用什么方式把它过滤成让旅游客来到科夫岛能达到这个要求，能达到不一样的旅游客。Ο τουρίστας, ο πολιτιστικός τουρίστας, έχει μέσα από επιστημονικές έρευνες οδηγείται σε 4 στάδια. Το πρώτο είναι αυτό που αντλεί πληροφορίες για το πού θέλει να πάει και μας εκδηλώνει σιγά σιγά την πρόθεση για να την επισκεφτεί. Το δεύτερο βήμα έχει να κάνει με την εμπειρία, την αντιληπτή ποιότητα στον τόπο προορισμού που θα βρεθεί. Ο προορισμός ξεχωρίζει για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρουμε, τους μύθους και τις παραδόσεις που κρύβει αυτός ο προορισμός, αλλά και τις προσωπικότητες που είτε είναι εν ζωή είτε έχουν φύγει στον προορισμό. Στο τρίτο βήμα η ικανοποίηση του επισκέπτη ή η μη ικανοποίηση του επισκέπτη και στο τέταρτο τελευταίο βήμα αυτή η συνολική ικανοποίηση θα τον οδηγήσει στο να ξαναέρθει στον προορισμό μας ή να κάνει μια θετική σύσταση online ή με φυσικό τρόπο ή αρνητική σύσταση ώστε να μην έρθουν οι επόμενοι επισκέπτες στον προορισμό. 4 στάδια λοιπόν. 当然呢，这个旅游客想访问科夫岛呢，它是一个很简单的模式。通过研究发现，这个模式呢有4部分。第一部分呢，肯定是要做研究，想去了解是有什么样的information， 比如说我们到底是想去哪里，从哪里能找到一些相关的材料，到底想不想到目的地，到哪个目的地去旅游。第二部分呢，就是说第二个环节呢，就是这种experience， 对吧？它是到底是什么样的产品？它包含有些什么童话？到底有没有什么很重要的人物？到第3个环节呢，就是到底是满足性。满足性呢，当然呢会跟消费者的获得的产品有关，是一个综合的满足性。到了目的地有什么样的价值，有什么样的体验。然后最后一部分呢，就是想了解这个目的地我会不会重复的去就是重复的去旅行，会不会我去了以后跟朋友或者家人介绍说好不好，做一个简单的好的评价。Προϊόντα λοιπόν, μύθοι και προσωπικότητες. Η Ελλάδα πλούσια και στα 3 αυτά στοιχεία. Ενδεικτικά αναφέρω γιατί είναι πάρα πολλά. Η μαστίχα της Χίου, στην ίσο της Χίου, που μέσα από το μουσείο το υπέροχο προβάλλει και τη μαστιχαλοκαλλιέργεια η οποία εντάχθηκε στην Άιλη Πολιτιστική το 2014. 所以呢，就是在第2个环节呢，博士他就给我们做一个介绍。这个呢是Hios 岛的一个自然的蜡，是那种就树上的那种蜡。乳香。不是叫乳香吗？对，乳香。叫乳香。然后呢，在不同的地方，比如说这个红花，对吧？ Και η μαστίχα και ο κρόκος Κοζάνης από την Κοζάνη εξάγονται σε πάνω από 55 διαφορετικές χώρες του εξωτερικού, προβάλλοντας στην ουσία και διαφημίζοντας τον τόπο που παράχθηκαν αυτά τα προϊόντα. 当然，一个产品如果出口的时候，因为这个产品呢，它是出口在52个不同的国家，它会自然的带来这个本地的文化一起出去。 Για να μην φεύγουμε μακριά, και στην Κέρκυρα έχουμε το Kumquat, διαφημίζεται σε πολλές χώρες του εξωτερικού και έχει τις ρίζες φυσικά στην Κίνα, από όπου και μας ήρθε.
το οποίο προφέρεται στα καντονέζικα καμκα. Όχι, είναι διαβάζεται έτσι γιατί είναι άλλη διάλεκτος. Πέρα από τα προϊόντα όμως έχουμε και μύθους και παραδόσεις. Ενδεικτικά αναφέρω το υπέροχο μουσείο στο Ηράκλειο της Κρήτης, το Πέτρας και Μαντινάδα, στο οποίο μέσα ο επισκέπτης βιώνει ένα μοναδικό ταξίδι στην ιστορία της Κρήτης, της φύσης, των ανθρώπων και του πολιτισμού. 但是文化和童话不一定只是藏品，比如说音乐也是其中之一。 Μύθοι και παραδόσεις, πρόσφατα, ούτε 1,5 χρόνο δεν έχει, που στην Κατερίνη, στο Δήμο Κατερίνη, σε μια σύμβαση ΣΔΙΤ, με μια σύμπραξη που έκανε με τον ιδιωτικό τομέα, υλοποιήθηκε το πρώτο διαδραστικό μουσείο επαυξημένης πραγματικότητας που προβάλλει τους 12 θεούς του Ολύμπου, και έτσι ο κόσμος σε πάνω από 12 διαφορετικές γλώσσες μαθαίνει για τους αρχαιοελληνικούς μύθους που αγαπήθηκαν και ταξίδεψαν πέρα από τα σύνορα της χώρας. 还有一个案子就是12神奥林匹亚山的12神，在είπατε στην Κατερίνη，在Κατερίνη市作为一个博物馆，然后呢，这个博物馆是可以用12个不同的语言来了解他们的故事。 Πέρα από προϊόντα, μύθους και παραδόσεις, έχουμε και προσωπικότητες. Πλούσια η χώρα, σε κάθε περιφέρεια. Ενδεικτικά αναφέρω τον Ιωάννη Καποδίστρια που συνδέεται με την Κέρκυρα, τον Λευκάδιο Πατρίκιο Χέρ με τη Λευκάδα, τον Μέγα Αλέξανδρο με τη Μακεδονία μας και φυσικά τον Έντουαρντ Λιρ, ο οποίος βέβαια δεν έχει την αναγνώριση που του αξίζει για τη χώρα μας, τη στιγμή που στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης υπάρχει μεταπτυχιακό πρόγραμμα και ένα ερευνητικό πρόγραμμα γύρω από τα έργα και τα ποίηματά του. 刚才说的人物，现在就列4个人物，一个呢是 Capodistria， 一个是 Patricio， 第二个是亚历山大，还有 Edward Lee， 4个很大人物。 Εδώ αν με ρωτήσετε τι προτείνεις, θεματικά πάρκα, θεματικά μουσεία γύρω από αυτές τις προσωπικότητες. Ενδεικτικά αναφέρω ότι στη Γαλλία ο νούμερο 3 και νούμερο 4 προορισμός επισκεψιμότητας και τζίρου στη χώρα είναι η Walt Disney και το θεματικό πάρκο Αστερίξ και Οβελίξ, δηλαδή 2 παιδικοί ήρωες, τη στιγμή που η χώρα μας είναι πλούσια σε πραγματικά πρόσωπα τα οποία δεν έχουν αξιοποιηθεί κατάλληλα στο κομμάτι του τουρισμού, του θεματικού τουρισμού. 其实Archimedes 博士他认为，如果他可以做一个提议，就是说可以做一个 thematic 公园，一个比如说像迪士尼的公园，可以给小朋友玩，而且呢可以同时推广希腊的文化。这个呢，他说他经济上面会给国家带来很多利润。 Ευμετάβλητος ο πολιτιστικός τουρισμός, όμως έχει καταφέρει το 2024 να δεχτούμε πάνω από 20 εκατομμύρια επισκέπτες σε μουσεία και αρχαιολογικούς χώρους, με ένα τζίρο ο οποίος ξεπερνάει τα 170 εκατομμύρια μόνο για την περσινή χρονιά. 这个呢，刚才说的利润，它简单的就列一些去年2024年有几位人数到博物馆，国家博物馆，然后呢，看看它到底给国家带来了多少欧元的利润。 Δύσκολες χρονιές την τελευταία 20ετία, πέρα από το ευχάριστο γεγονός της Ολυμπιάδας του 2004, ακολούθησαν δυσάρεστες γεωπολιτικές καταστάσεις που επηρέασαν τον τουρισμό. Με την πιο πρόσφατη, στην οποία θα αναφερθώ, η εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ έφερε δασμούς και περιμένουμε να δούμε τον αντίκτυπο των Αμερικάνων επισκεπτών στην σεζόν που θα διανύσουμε και θα κάνουμε τον απολογισμό το χειμώνα. 其实呢，最近20年，希腊呢经历的也不少，不少环节。你看，从2024年，就是希腊的雅典奥运会到
去年就是特朗普在美国当总统，希腊经历了很多不同的events，所以呢，他说这个呢都会影响游客，比如说今年我们不知道到底会有多少个美国人到底会来希腊，对吧？ Επομένως, ο πολιτιστικός τουρισμός μπορεί να λειτουργήσει ως προστιθέμενη αξία σε αυτό που λένε οικονομία των επισκεπτών, με επίκεντρο όμως τη δικτύωση, να καταφέρει στη στοχευμένη προβολή, αυτό που συζητούσαμε πριν με φορείς του τουρισμού, στοχευμένα με DMMO, με διαχειριστές του προορισμού, να καταφέρουμε να κάνουμε το ταξίδι εμπειρία και συναίσθημα για τον δυνητικό επισκέπτη, να διαφοροποιηθούμε όσον αφορά το προσφερόμενο προϊόν σε σχέση με τον ανταγωνισμό και να μπορέσουμε λίγο με ευελιξία να διαχειριστούμε καταστάσεις αβεβαιότητας. 刚才呢也说过了，经济方面不是竞争方面也是一个难题。如果想推广一个旅游产品，必须的是做一个细节的推广、细节的广告，因为刚才也说过了，旅游呢是一个经验，是一个感情，当然呢要管理好，很多就是不稳定的数据，对吧？然后呢，如果真的想达到一个很好、很有价值的产品呢，肯定要跟别人的产品多付出一倍，多做一些功夫。 Κλείνοντας σιγά σιγά την σημερινή παρουσίαση, η Ελλάδα έχει καταφέρει να κάνει δίκτυα πολιτιστικών φορέων πετυχημένα. Ενδεικτικά αναφέρω το δίκτυο μουσείων και πολιτιστικών φορέων στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, την κίνηση 5 μουσείων στη Θεσσαλονίκη, το ΠΙΟΠ, ο Όμιλος Πειραιώς με το πολιτιστικό ίδρυμα με τα 9 θεματικά μουσεία στην επαρχία και φυσικά το δικό μας δίκτυο μουσείων Ιωνίων Νήσων, το ΔΙΜΗΝ, το οποίο με έδρα το Πανεπιστήμιό μας και το Πανεπιστημιακό Μουσείο έχει καταφέρει να ενώσει 16 διαφορετικούς πολιτιστικούς φορείς από Ζάκυνθο, Ιθάκη, Κέρκυρα, Κεφαλονιά και Λευκάδα σε ένα κοινό στόχο. Να καταφέρουμε να καταστήσουμε τα Επτάνη σε ένα πολιτιστικό κέντρο ευρείας εμβέλειας. 所以呢，接着刚才说的话，肯定呢是要博物馆要做一种一体的同样的方向、同样的目的的合作才行。比如说在爱奥尼亚岛，他们做了一个博物馆的网，可以这么说吗？一个网就是上面有16个不同的文化中心博物馆，然后呢可以这个一起从伊萨克、萨金索，然后科夫岛到ケファロ尼亚，就是成一个综合的目的地。 Κλείνοντας, να πούμε ότι η δικτύωση θα μας οδηγήσει σε συνεργασίες μεταξύ όλων των φορέων της περιφέρειας για να καταφέρουμε να αναδείξουμε το συγκριτικό μας πλεονέκτημα σε αυτή τη χώρα που δεν είναι άλλο, όπως είπε και ο καθηγητής κ. Ευσταθίου, η φιλοξενία και οι άνθρωποι μας. Έχουμε έντονο ανταγωνισμό από τις γείτονες χώρες. Στο μόνο στο οποίο διαφοροποιούμαστε είναι η φιλοξενία μας και οι ιστορίες των ανθρώπων μας. 当然，如果说竞争的方面，我们和邻居国肯定竞争很大很强。我们以什么方式可以超越他们吗？当然要用很多不同的人来一起帮忙，旅游部门、商务部。很多小企业就是做本地的产品，旅游的企业其中的人物，比如说酒店啊，比如说世纪啊，很多文化部还有大学，还有比如说州长，就叫州长的级别或者市长的级别，都要一起
才能达到目的。Επομένως, πρέπει να στοχεύσουμε, όπως είχε πει και ο Steve Jobs το 89, ιδρυτής της Apple, στην εμπειρία και αργότερα στο καθεαυτό προϊόν. Το προϊόν θα το εξελίξουμε στην πορεία όλοι μαζί, έχουμε τη δυνατότητα αυτή να το εξελίξουμε με τις νέες τεχνολογίες. Εκεί που πρέπει να εστιάσουμε είναι στο να κερδίσουμε την εμπειρία του δυνητικού επισκέπτη και φυσικά το συναίσθημά του για να ξαναέρθει στον προορισμό και να μας διαφημίσει προς τα έξω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να μην σας κούρασα.那μην ολοκληρώσω εγώ αυτό που Βεβαίως, βεβαίως.所以刚才说的还是围着两个点，一个呢是经验，一个呢是感情。如果游客能达到这个感情的，所以他会重复的反复来。如果达不到呢，这个产品就已经能说是失败了。所以呢，他说今天时间也不早了，就说到这。